Υπάρχουν δύο-τρεις δημοσιεύσεις βασισμένες ακριβώς σε αυτό το εργαλείο και πρέπει να σας πω ότι η χαρά μου είναι πολύ μεγάλη, γιατί μετά από πολλά χρόνια συνεργασίας και συζήτησης με το Μάκη πάνω σε αυτό το αναλυτικό εργαλείο, έχουμε μια πτυχιακή εργασία η οποία εστιάζει στο ζήτημα της παρατακτικότητας. Λοιπόν, δεν έχω να πω κάτι παραπάνω. Μάκη, εγώ ευχαριστώ. Καλησπέρα σας, και από μένα. Όπως βλέπουμε μετά από κόπους, η πτυχιακή μου έχει να κάνει με την μουσική του πόντου και με την παρατακτική τεχνοτροπία. Εστιάζει στην παρατακτική τεχνοτροπία και χρησιμοποιώντας το παράδειγμα του TIC, του χορού TIC. Έχω πάρει δηλαδή μια ηχογράφηση πάνω στο χορό TIC και μέσω αυτής της ηχογράφησης επεκτείνομαι και μιλάω για όλη την τεχνοτροπία αυτή και τη χρήση της στον πόντο. Καταρχάς, την παρατακτική τεχνοτροπία είναι λίγο το θέμα, είναι λίγο συνειδητό και θα προσπαθήσω να σας το δώσω όσο πιο εύκολα γίνεται. Η παρατακτική τεχνοτροπία είναι ένας τρόπος μελλοντικής ανάπτυξης που τον συναντούμε στην χορευτική μουσική αρκετών περιοχών, όπως της Θράκης, του Αιγαίου και του Εύξηνου Πόντου. Στην παρατακτική τεχνοτροπία ο μουσικός παρατάσσει το μελλοντικό υλικό του, φράσεις, γυρίσματα, μοτίβα κτλ. Και δημιουργεί έτσι ένα πλεκτό από μελωδίες, μια μουσική συνέχεια, μια σειρά από μουσικά τμήματα. Δηλαδή, σε αντίθεση με αυτό που έχει επικρατήσει στις μέρες μας, το να όλα τα κομμάτια να είναι κουπλέ, ρεφρέν ή να έχουν τέλος πάντων μία φόρμα με πιο μεγάλα κομμάτια, με πιο μεγάλα με ολόκληρες μελωδίες. Σε αντίθεση με αυτό, στην παρατακτική τεχνοτροπία έχουμε πολύ μικρές, δεν μπορούμε να το πούμε ούτε καν φράσεις, γιατί πολλά από αυτά τα τμήματα είναι τρεις νότες. Αποτελούνται από τρεις νότες. Και με αυτόν τον τρόπο ο μουσικός, έχοντας ένα οπλοστάσιο μέσα από την πείρα του, έχοντας ένα ολόκληρο οπλοστάσιο από τέτοιες φράσεις, τέτοια μοτίβα στο κεφάλι του, κάθε φορά που παίζει, πλέκει και διαφορετικά το μουσικό του προϊόν. Έτσι, ο ίδιος μουσικός κάθε φορά θα παίξει π.χ. το κότσανι, θα το παίξει διαφορετικά. Θα το πλέξει αλλιώς. Έχει κάποιες φράσεις στο μυαλό του που είναι μέσα από την παράδοση, που τους έχει μάθει κάποιες κοινές φράσεις, ας πούμε, του κότσαρι, ας πούμε, του TIC. Και από εκεί και πέρα έχει δικές του φράσεις που του έχουν προκύψει μέσα από το πλέξιμο αυτό. Γιατί μία φράση γίνεται βγαίνει μέσα από την άλλη. Θα δείξουμε. Είναι λίγο περίπλοκο, θα προσπαθώ να το εξηγήσω. Θα το δείξουμε κιόλας στην πράξη πώς είναι. Και με αυτό το αποτέλεσμα είναι κάθε φορά διαφορετικό. Και αυτό όλη αυτή η τεχνοτροπία, στην περιοχή του ευρύτερου ελληνισμού έχει να κάνει, είναι συνεφασμένη με τα παλιά όργανα, με λύρες, τσαμπούνες, γκάιδες, όργανα δηλαδή με μικρή έκταση. Αυτή η μικρή έκταση και η συσσαγωγικά, αν μπορούσαμε να πούμε, αδυναμία ενός οργάνου που έχει μόνο 5 νότες, αυτή την αδυναμία του οργάνου την ξεπερνά ο μουσικός με αυτόν τον τρόπο. Και μπορεί έτσι να παίζει ένα χορό για ώρες. Λοιπόν, η παρατακτική τεχνοτροπία αφορά κυρίως την χορευτική μουσική των προηγούμενων αιώνων και στην ευρύτερη περιοχή του ελληνισμού, όπως είπαμε, έχει να κάνει με τα παλιά όργανα. Πρόκειται για μια σχεδόν μινιμαλιστική τεχνοτροπία με
με την οποία ο μουσικός παρατάσσει μουσικά τμήματα που ήδη γνωρίζει μέσα από την παράδοση και γεννά εκείνη τη στιγμή, μέσα από αυτά τα τμήματα, γεννά καινούργια. Που κάποια μπορούν να το κάνουν για μια οικονομική φορά, να μην τα θυμούν ποτέ. Να μην τα θυμάται την επόμενη φορά. Θα ήθελα τώρα κάτι που ξέχασα στην αρχή να πω και το θεωρώ πολύ σημαντικό, πώς προέκυψε το θέμα αυτό. Για μένα είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι εδώ και 6 χρόνια μονοπολείται ενδιαφέρον το μουσικό μου ενδιαφέρον που παραταχθεί η Εθνοτροπία και την εποχή που άρχισα να ανακαλύπτω ότι υπάρχει αυτό το πράγμα στα ποντιακά, όχι δεν ήξερα πώς γίνεται, ότι υπάρχει κάτι που δεν είναι τραγούδι, δεν μπορείς να το αποσυκτήσεις δηλαδή, να το ακούσεις και να το μάθεις. Χιλιάδες χρόνια να το ακούσεις, ολόκληρο δεν μαθαίνεται. Τον καιρό που άρχισα να ψηλιάζουμε ότι κάτι περίεργο παίζει εδώ πέρα, έτυχε να γνωριστώ και με τον διατηρητή μου, τον κ. Σαρή, ο οποίος ακούγοντας να προσπαθώ να παίξω αυτό είναι καταπληκτική εθνοτροπία. Και αυτό ακούω και άνοιξε ένας ολόκληρος κόσμος που νομίζω ότι αυτό θα πάει για πάντα, δηλαδή δεν θα τελειώσει, γιατί είναι απίθμενο κυριολεκτικά το όλο θέμα. Πιστεύω ότι θα ψάχνω μια ζωή πάνω σε αυτό το τέτοιο. Αυτή είναι η αρχή μου. Έχω σκοπό να συνεχίσω και να αναλύσω πολλά κομμάτια για να τα ανεβάσω στο ίντερνετ. Γιατί αυτός ο τρόπος ανάπτυξης των μελωδιών, τουλάχιστον στην ποντιακή μουσική, έχει σχεδόν πεθάνει. Δηλαδή, πλέον παίζουμε, σε ένα κότσαρι παίζουμε κάποια συγκεκριμένα τμήματα που έχουν μείνει από το παρελθόν και όλοι παίζουν τα ίδια. Μπορεί να αλλάξει λίγο τη σειρά, αλλά είναι το ίδιο. Το κότσαρι είναι αυτό, η σερνίτσα είναι αυτό. Οι παλιοί όμως, οι ράδιδες, δεν παίζαν με αυτόν τον τρόπο. Οι παλιοί είχαν ο καθένας τα γυρίσματά του. Πέρα από τα κοινά είχαν τα γυρίσματά του. Και έτσι μπορούμε να μιλάμε για η σέρα του Γόμου, η σέρα του Μπενιαμίδη, η σέρα του Αϊβαζίδη, που έχουν μείνει, ας πούμε, επειδή είναι δικά τους γυρίσματα. Και τα παίζανε μόνο αυτοί. Λοιπόν, τα κύρια χαρακτηριστικά της εθνοτροπίας αυτής χαρακτηρίζεται από συνεχόμενη εναλλαγή και επανάληψη μουσικών τμήματων. Πολλά μουσικά τμήματα δηλαδή μπορεί να παιχτεί ένα μουσικό τμήμα 4 φορές στη σειρά. 10 φορές στη σειρά. Ανάλογα είναι το τι θέλει να κάνει ο μουσικός και πώς θέλει να το αναπτύξει. Αποτελείται από διαφόρων ειδών μουσικά τμήματα. Δηλαδή, ένα μουσικό τμήμα μπορεί να είναι κομματάκι, φράση από το τραγούδι. Έχει κλέψει τη φράση από το τραγούδι και τη χρησιμοποιεί σαν μοτίβο. Δεν παίζει το τραγούδι ολόκληρο, παίζει μόνο τη φράση. Έχουμε αυτόνομα αριθμητικά μοτίβα, επίσης, που τα αυτόνομα αριθμητικά μοτίβα είναι μοτίβα τα οποία μπορούν να παιχτούν πάνω σε οποιοδήποτε πίκαστο. Τα αυτόνομα αριθμητικά μοτίβα του πικ θα παιχτούν σε όλα που μπορούν να κολλήσουν με όλα τα κομμάτια του πικ. Γιατί είναι πάνω στη βάση, είναι ρυθμική προσέγγιση του χορού και γι' αυτό τα ονομάζουμε και αυτόνομα. Γιατί μπορούν να παιχτούν σε οποιοδήποτε, να κολλήσουν σε οποιοδήποτε τραγούδι. Και τμήματα μοτιβικής εξύφρασης, αυτά που λέω για τα οποία μιλάω από την αρχή, αυτό με τις πολύ λίγες νότες, την πολύ μικρή έκταση, που επαναλαμβάνονται και αναγεννιούνται το ένα μέσα από το άλλο. Λοιπόν, ένα ακόμα χαρακτηριστικό είναι ότι συναντούμε σε διαφορετικές περιοχές, την παρατακτική εθνοτροπία, σε πολλές παραλλαγές χωρών και ρυθμών, με κοινά πολλές φορές γυρίσματα. Έχω συναντήσει κοινό γύρισμα, γιατί η παρατακτική εθνοτροπία υπάρχει και στην Κρήτη και όπως στην αρχή. Έχω συναντήσει πολλά κοινά μοτίβα, ολόιδια, ανάμεσα στην Κρήτη και στον Πόντο. Επίσης, έχω συναντήσει πολλά κοινά μοτίβα ανάμεσα σε διαφορετικούς χορούς. Δηλαδή, το ίδιο μοτίβα να το ακούσεις σε 7 όγδα και το ίδιο μοτίβα να το ακούσεις σε 4 τέταρτα.
έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον αυτό. Και πιστεύω ότι με το να αναλυθούν πολλά κομμάτια θα μπορέσει να βγει και μια πιο σφαιρική εικόνα για αυτή τη μουσική, η οποία είναι εντελώς αχαρτογράφητη. Δηλαδή, ό,τι έχει υπάρξει μέχρι σήμερα στο ποντιακό, στην βιβλιογραφία και στη μελέτη της ποντιακής μουσικής, έχει να κάνει με τραγούδια. Όλοι έχουν μελετήσει τραγούδια, έχουν γράψει partitures τραγουδιών, όλοι το διδάσκος. Με την παραδακτική τεχνοτροπία δεν έχει ασχοληθεί, στον πόντο τουλάχιστον, δεν έχει ασχοληθεί μέχρι σήμερα κανείς και γι' αυτό ίσως η ποντιακή και έχει κλείσει τέλος πάντων η χρήση αυτής της τεχνικής. Και όπως προείπα, πολλές φορές το αποτέλεσμα είναι πάντοτε ένα καινούργιο μουσικό προϊόν. Ανάλυση της περίπτωσης. Η όλη εργασία είναι μια ανάλυση περίπτωσης. Ένα case study, όπως στη λεπτό case study είναι κάθε περίπτωση. Μου βγάζει και αεροπλόφωνο. Δηλαδή, μέσα από την ανάλυση ενός κομματιού αυτής της τεχνολογίας βγαίνουν συμπεράσματα γενικά για αυτή την τεχνολογία. Φυσικά είναι μία περίπτωση, αλλά μία περίπτωση πολλές φορές δείχνει το συνολικότερο εικόνα. Η ηχογράφηση που χρησιμοποιήθηκε στην ανάλυση είναι το 1962, έγινε στην Άξιο Λέσχη Θεσσαλονίκης, στα πλαίσια της ραδιοφωνικής εκπομπής της Εξήμου Λέσχης. Στη λύρα είναι ο Όγος Πετρίδης, ο επωνομαζόμενος πατριάρχης της ποντιακής λύρας, και στο κρουστό, που πάει μια καρέκλα για ένα τραπέζι, ο Κώστας Κωνσταντίνης. Πώς άρχισε να λειτουργεί τώρα η όλη ανάλυση, να ξεδιπλώνεται. Η διαδικασία της κατάρτισης και του σχολιασμού των τμήματων έγινε μέσω του προγράμματος ΦΡΑ. Αφού λοιπόν έκοψα φράση-φράση όλο το κομμάτι, εκεί που θεωρούσα ότι ολοκληρώνεται ένα μοτίβο, αφού σε 4,5 ένα μουσικό τμήμα, σε 4,5 λεπτά παρατηρήθηκαν 95 μοτίβα. Αφού έγινε η κατάπνιση λοιπόν της ηχογράφησης, στη συνέχεια κάτω από το κάθε, όπως θα δούμε και μετά στην ιστοσελίδα, κάτω από το κάθε μοτίβο έχω τα χαρακτηριστικά του, έχω σχολιασμό. Έχω την αρρύθμιση αρχικά, έχω τον κωδικό, που σύμφωνα πάντα με την μεθοδολογία του παράταξης, ο κωδικός είναι ανάλογα με το αν είναι κύριο τμήμα, αν είναι γέφυρα, αν είναι αυτόνομο, όπως είπα πριν, τμήμα. Έχουν διαφορετικούς κωδικούς, θα τα δούμε και αυτά στη συνέχεια. Αν ακολουθεί στη συνέχεια, έχω σημειώσει στο κάθε τμήμα, αν ακολουθεί μελλοντική εξύφαση ή με τη μοτιβική, δηλαδή αν είναι κομμάτι τραγουδιού, αν είναι φράση ολόκληρη δηλαδή, ή αν είναι μοτιβάκι, μουσικό τμήμα, ο τρόπος που κάθε μοτίβου ξεχωριστά, κάθε τμήματος, που εδώ πέρα χρησιμοποίησα το σύστημα από το χρησιμοποιούν και όσοι έχουν ασχοληθεί μέχρι σήμερα με το παράταξης του Περιστέρη, ακριβώς γιατί ήταν αδύνατο να μιλήσεις για τετράχορδα σε ένα μουσικό τμήμα το οποίο αποτελείται από 2 νότες ή από 3 νότες. Η τονική, η έκταση και σχόλια, που τα σχόλια βγήκαν μέσα από κουβέντες με μουσικούς, με παλιούς μουσικούς, λιράριδες κυρίως. Σχόλια του τύπου αυτό το μοτίβο είναι από τον τάδε, το παίζει ο τάδε, ή αυτό το τμήμα είναι της τάδε περιοχής κτλ. Έτσι αρχίζει και δημιουργείται ένας χάρτης του κομματιού που βλέποντάς το, γιατί όταν θα ακούσει ένα τέτοιο κομμάτι δεν μπορείς να
95 διαφορετικά μοτίβα δεν προλαβαίνει να αποτυπώσει κάτι. Σου μένει μόνο η αίσθηση του ρυθμού και τη δόνηση όλη της μελωδίας. Αλλά δεν σου μένει μελωδία. Και γι' αυτό το λόγο δεν μπορεί να το μελετήσεις. Θα είδα στην πράξη αυτά εδώ, γιατί προσπαθούσα και προσπαθώ ακόμα να μπω μέσα στο λόγο. Έτσι, αφού έγινε η ανάλυση, έχει αναρτηθεί στην διαδικτυακή πλατφόρμα του παράταξης, στο παράταξη.web.gr, όπως θα δούμε στη συνέχεια, παίζοντας το κομμάτι, βάζοντας το κομμάτι να παίξει, βλέπουμε μπροστά μας όλη την ανάλυση που έχει γίνει. Λοιπόν, στην παρούσα ανάλυση τώρα παρατηρήθηκαν 4 μειών μουσικά τμήματα. Σε αντίθεση με τη μέχρι τώρα κωδικοποίηση του παράταξης, εγώ διέκρινα ότι τουλάχιστον στα ποντιακά και συγκεκριμένα σε αυτή την υπογράφηση έπρεπε να δημιουργηθεί μια καινούργια ομάδα τμήματων. Αυτή που είναι τα εισαγωγικά τμήματα. Εισαγωγικό τμήμα δεν είναι για να, όπως το λέει η λέξη, για να φέρει το επόμενο, για να φέρει ένα κύριο τμήμα. Έχουμε εισαγωγή, κύριο τμήμα, γέφυρα, αυτόνομα τμήματα, ξανά εισαγωγή, ξανά δεύτερο κύριο τμήμα κτλ. Η κωδικοποίηση είναι η εξής. Στα αυτόνομα τμήματα, όπως βλέπετε, ένα δύση κτλ. Στα κύρια τμήματα 1α, 1β, 2α, 2β. Να τα δούμε στη συνέχεια και στο. Μια μικρή παρέμβαση, αν το επιτρέπεις. Ότι όλη αυτή η κωδικοποίηση δεν έχει γίνει για κανέναν άλλο λόγο, αλλά για να μπορεί να είναι εύκολα διαχειρίσιμη αυτή η πληροφορία από τη βάση δεδομένων. Να υπάρχει μια ομοιόμορφη. Ναι. Ένας κοινός τόπος μελέτης. Γλώσσας του υπολογιστή. Γλώσσα του υπολογιστή ακριβώς. Ναι, γιατί ψυχολογικά έχει πρόβλημα. Πάρα πολύ. Δύσκολο. Δεν είναι. Ναι, αυτό είναι τις ανάγκες κωδικοποίησης του υπολογιστή. Αλλά ψυχολογικά, ενώ μορφολογικά είναι πάρα πολύ δύσκολο. Άλλο, δεν είναι άλλο. Βλέπεις όμως, όταν βάζεις το κομμάτι να παίξει, βλέπεις ότι υπάρχουν στο κομμάτι 10 φορές ένα μοτίβο που λέγεται 1.2. Όποια να το πατήσει αυτό, βλέπεις το όνομα, όποια να το πατήσει είναι ίδιο. Μια φωτογραφία με νομίζω εδώ, το είδα εδώ. Σε αυτό εδώ υπάρχει ένα θέμα αυτό μετά. Ότι είναι στην ουσία Γλώσσα προγραμματισμού. δεν μπορεί να γίνει γλώσσα. Προκειμένου τη γλώσσα προγραμματισμού. Μπορεί πιο πολύ στην κατασκευή του δίκτυου. Η κατηγορία στα κωδικά τμήματα μπήκε ως νέα. Όχι, γιατί υπήρχαν κάποιες κατηγορίες ήδη από την ομάδα. Τα εισαγωγικά θέματα δεν υπήρχαν. Δεν υπήρχαν. Και το αναγκάστηκα να το δημιουργήσω εγώ. Το ίδιο τελικό μας έπρεπε να αυτή την. Ναι, ακριβώς. Επομένως, αυτό σημαίνει ότι μπορεί να εξελιχθεί πολύ αυτή. Εδώ τώρα σου να σου πω συνολογικά τι μου δημιουργεί πρόβλημα. Τώρα θέλω να μου πει είναι το εθνικό σύστημα που έχει ουσιαστεί πολύ γρήγορα. Και καθιστικά σε αυτόνομα τμήματα, ένα οδήγηση. Άρα σημαίνει ότι η οδήγηση χωρίς το αυτόνομο τμήμα. όχι η δύση, υπάρχει ένα δύση και ένα τελεία δύση. Όταν λέμε ένα δύση, εννοούμε το αυτόνομο τμήμα. Ναι. Άρα η δύση είναι χωρίς το αυτόνομο τμήμα. Το άλλο τμήμα. Ναι. Έτσι. Άλλο το τμήμα. Η γέφυρα τώρα ορίζεται με τελεία δύση, αυτό δεν μ' αρέσει. Γιατί δεν μπορώ να καταλάβω γιατί πήγε η τελεία του τη δύση. Που σημαίνει ότι αν υπήρχε πριν. Δεν υπήρχε πριν, δηλαδή η γέφυρα πληρώνει τελεία. Τελεία δύση είναι αυτό. Τελεία δύση. Εισαγωγικός Το όμως δύση είναι όμως τελείως είναι τμήμα τμήμα. 1. Ναι, το δύση είναι τμήμα. Καταλάβεις, είναι ένα πρόβλημα τώρα. Είναι το αυτόνομο του δύση. Είναι αυτόνομο τμήμα. Η γέφυρα είναι τελεία δύση που σημαίνει ότι το τελεία είναι η γέφυρα. Και το δύση Το ένα τι είναι. είναι μια ρύθμιση. Έτσι που το πάει όχι το ένα, είναι τμήμα. Είναι η πρώτη Εισαγωγικό τμήμα. Τελεία, τελεία, ένα. Ωραία. Αλλά εγώ αυτή το σύμβολο πίεση, έτσι, χρησιμοποιείται από κάτω και δημιουργεί λίγο πρόβλημα. Στην γλώσσα είναι πρόβλημα. Γιατί η τελεία για να είναι η γέφυρα και η βίεση
το εισαγωγικό. Γιατί δύο ταινίες, ας πούμε, και όχι μία. Θέλω να δείξω ότι, Γιατί πρέπει να θέλω να δείξω ότι το εισαγωγικό τμήμα .1 έχει εισαγάγει το αυτόνομο, το κύριο τμήμα, συγγνώμη, το κύριο τμήμα 1. Ωραία, αλλά γιατί όχι μία ταινία, να απαντήσω. Γιατί είναι θέμα προγραμματιστικό, πρέπει να υπάρχουν 3-4 χαρακτήρες. Αυτό πρέπει να γίνει στον τάσο. να έχεις δύο χαρακτήρες. Πήρες. Καλώς έχεις, αυτό είναι ένα λεπτό σημείο που μπορεί να πάρει στον τάσο. Οπότε θυμάμαι ότι το είχαμε αντιμετωπίσει τότε και μου έθεσε ο Τάσος τις προδιαγραφές για το πώς να κωδικοποιήσουμε. Θα σας πω μετά εγώ μια πρόταση. Εγώ πιστεύω ότι ο προγραμματισμός μπορεί να λειτουργεί με τις συμβολατές, αλλά να υπολογίζονται με άλλα σύμβολα. Δεν είναι μόνο ένας ο οποίος διαβάζει τα πράγματα να πρέπει να έχει σύμβολα το οποίο δεν γνωρίζει. Με το μορφολογία δεν είναι εύκολο. Στα σύμβολα, όπως τα σχόλια που λέγαμε, υπάρχουν κυρία τμήματα. Υπάρχει το α από την άλλη, η ιεραρχία του κύριου. Υπάρχουν δευτερεύοντα. Κύρια τμήματα. Υπάρχει δηλαδή και ένα β. Ένα α, ένα β, ένα γ. Βεβαίως, υπάρχει. Δεν είναι κύρια αυτά. Δεν είναι ίσως παραλλαγές. Τα κύρια τμήματα μπορεί να είναι ένα α, ένα β, 2α, 2β. Έχουν σχέση προφανώς. Το ένα α με το ένα β έχουν σχέση μεταξύ τους. Είναι παραπλήσια. Το ένα β είναι παραλλαγή με ένα α. Ακριβώς. Ωραία. Αυτό πάντως στην μουσικολογία δεν έχει ένα άνθρωπο και ένα α1. Πού θα μας πει ένα Δεν μπορούσε να πάει και το Εντάξει, εγώ χρησιμοποίησα το σύστημα. Λίγο να το απεικονίσετε με βάση τη συστηματική μουσικολογία. Γιατί αυτό το πράγμα για μένα έχει δημιουργική μέσα από το πατέρα. Ναι, σίγουρα. Δεν υπήρχε και κανένα άλλο εργαλείο. Κοίτα, μέσα από την τελική, μέσα από... Εγώ που μπήκα, Εδώ και την εξέλιξη της αφιπώνησης της λειτουργικότητας. Γιατί η πρώτη προγραμματισμού δεν υπάρχει μουσική ποτέ να καταλάβουν να μην προγραμματιστείς. Αυτό είναι το ενδιαφέρον. Τώρα, εκεί και αριστερή και κάτι. Σταματήσαμε απλώς για να μην το πούμε μετά. κάτι πρωί. η διείσδυση στην δομή με την κωδικοποίηση των τμήματων, όπως το είπαμε, άρχισε να γίνεται με την κωδικοποίηση. Το ότι δώσαμε δηλαδή όνομα στο κάθε τμήμα, κωδικό, άρχισε να γίνεται φανερή η ροή και ο τρόπος ανάπτυξης του αυτοσχεδιασμού. Δηλαδή, αρχίσαμε να βλέπουμε σχήματα. Αρχίσαμε να βλέπουμε σχήματα του τύπου αυτόνομα τμήματα, γέφυρα για εισαγωγή, κύριο τμήμα, γέφυρα για να φύγει από το κύριο τμήμα, πάλι αυτόνομα τμήματα. Άρχισε να γίνεται τέλος πάντων να δημιουργούνται σχήματα της δομής. Η ενίσχυση αυτών των πληροφοριών με τα 6 χαρακτηριστικά του κάθε τμήματος και τις παρτιτούρες των τμήματων παραδείγματος δημιούργησε μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα του τρόπου λειτουργίας της εν λόγω τυποτροπίας που έκανε δυνατή την περαιτέρω διείσδυση σε αυτή. Περιγραφή του μουσικού παραδείγματος. Το επόμενο βήμα σύμφωνα με τον εν λόγω τρόπο ανάλυσης ήταν η περιγραφή του μουσικού παραδείγματος τμήμα-τμήμα. Έτσι άρχισε να γίνεται φανερή η δομή και ο τρόπος ανάπτυξης της μελωδίας που ακολούθησε ο μουσικός σε εν λόγω ηχογράφηση. Δευτερόλεπτο δηλαδή, τμήμα-τμήμα, έγινε η ανάλυση ακριβώς για το τι κάνει και με ποιο τρόπο το εξελίσσει, το ξεδιπλώνει. Μαζί με τους σχηματισμούς των μουσικών τμήματων, όπως είπα αυτόν το τμήμα γέφυρα, εισαγωγικό τμήμα, κύριο τμήμα κτλ., άρχισαν να φανερώνται και στοιχεία της μακροδομής του κομματιού. Δηλαδή, αρχίσαμε να βλέπουμε ολόκληρες περιόδους, 10 τμήματα ας πούμε, περίοδος αρέωσης, μελωδικής αρέωσης και περίοδος πύκνωσης. Και παρακάτω παρατήρησα ότι συμβαίνει συνεχώς αυτό το πράγμα. Πυκνώνει, αραιώνει. Πυκνώνει, αραιώνει. Όλο το κομμάτι είναι σαν
σαν να αναπνέει κάπως, δεν ξέρω πώς να το πω. Το πυκνώνει, το χαλαρώνει. Κάνει συνεχώς αυτή την κίνηση, να γίνει μέχρι το τέλος. Το ακούσουμε, βέβαια. Πώς θα το βάλω τώρα. Πάλι να δούμε. Να δούμε λίγο το... Η βάση. Το ίδιο μοτίβο μέσα σε αυτά τα 95, ας πούμε, το ίδιο μοτίβο μπορεί να είναι στην αρχή και στο τέλος του κομματιού, είναι ακριβώς ίδιο. Μπορεί να το χρησιμοποιήσει στην αρχή του κομματιού και να το ξαναχρησιμοποιήσει στο τέλος. Είναι ίδιο. Είναι ίδιο το τμήμα. Να δούμε εδώ τις κατηγορίες πάνω στήλες, υπάρχουν κάποιες στήλες, έτσι. Είναι ο χρόνος, ναι. Είναι η αρρύθμιση, όπως είπε, η αρρύθμιση, κωδικοποίηση, το αν είναι μοτιβικό ή μελωδικό. Ναι. Μετά είναι το play που παίζει το κάθε τμήμα. Μετά είναι η αρρύθμιση. Η αρρύθμιση του τμήματος ανεξάρτητα. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Λέω εδώ μέχρι το 95. Ναι, δηλαδή 95 διακριτές Φέτες. Ναι, μπράβο. Μετά είναι οι διάσεις. Το M. Το M είναι αυτό που είπαμε, αν ακολουθεί την παρατακτική μοτιβική εξύφαση ή η μελωδική. Αν είναι δηλαδή, αν είναι κομμάτι από τραγούδι, αν ακολουθεί μελωδία, έχει κάποια μελωδία, δηλαδή κάποια είναι φράση. Το M είναι το μοτιβικό. Το U είναι το μελωδικά unfolding. Να ακούσουμε ένα... Από το unfolding είναι... Αυτό ας πούμε... είναι... Να δείξει λίγο. Ένα μελωδικό τμήμα χρησιμοποιείται πάλι σαν μοτίβο, το χρησιμοποιεί, αλλά είναι φράση ολόκληρη. Κάνει ας πούμε εδώ... Έχει αρχή και τέλος. Ενώ αυτά που ακολουθεί τη μοτιβική εξύφαση, τέλος πάντων, μελωδική εξύφαση, μελωδική και μοτιβικά. Είναι τα μοτιβικά αυτό, ναι.
είναι πολύ πιο. Δεν είναι καν φράση, δηλαδή είναι. Πάντα όταν είναι μια μελωδία παρμένη από ένα κομμάτι, πώς είναι το πανηγιού. Ναι, με τα τέτοια είναι όλα από κομμάτια. Όλα είναι. Είναι φράσεις από κομμάτια. Με γιου. Έτσι, ενδεικτικά, ας πούμε, αυτό είναι ένα τμήματα που μπορεί, είναι πάνω στη βάση, στην τονική, μπορεί να απευθύνει σε οποιοδήποτε, να κολλήσει με οποιοδήποτε τραγουδί. Τα συμπεράσματα, κάποια τα συμπεράσματά μου, συνδυάζοντας τα αποτελέσματα, την ανάλυση του μουσικού παραδείγματος, τις πληροφορίες των συνομιλητών μου και την υπάρξη των βιβλιογραφία, άρχισαν να προκύπτουν και τα πρώτα συμπεράσματα της έρευνας. Μερικά από αυτά είναι πως, ένα από αυτά είναι πως η παρατακτικότητα περιγράφει κυρίως μουσικές δομές, οι οποίες προκύπτουν μέσα από επιτελέσεις συμμετοχικού χαρακτήρα. Δηλαδή, δεν θα συναντήσουμε ποτέ ένα κομμάτι παρατακτικής τεχνογραφίας σε μια συναυλία. Δεν έχει λόγο ύπαρξη σε μια συναυλία. Είναι κομμάτι που είναι φτιαγμένο για χορό. Είναι χορευτική μουσική, καθαρά. Και γι' αυτό το λόγο, μάλλον αντίστροφα, όπως είπαμε, δεν μπορεί να το αποτυπώσει. Οπότε δεν έχει και μεγάλη σημασία να το ακούσει μια συναυλία. Έχει να κάνει με την. Ναι, δεν μπορεί να πει ούτε στη δισκογραφία συναντάμε. Άρα δεσμεύεται, ναι. Λοιπόν, ένα άλλο συμπέρασμα είναι πως η παραδεκτική τεχνοτροπία προσαρμόζεται κάθε φορά στα βιώματα και στα ακούσματα του εκάστοτε μουσικού. Δηλαδή, ο κάθε μουσικός κλέπει τη μελωδία του όπως χρειάζεται στην κάθε περίπτωση. Κάθε φορά διαφορετικά. Ένα κομμάτι που στηρίζεται στον παρατακτικό τρόπο ανάπτυξης γίνεται αντιληπτό από τους ακροατές κυρίως ως αίσθηση και όχι ως μελωδία. Δεν μπορεί να αποτυπωθεί ως μελωδία. Ο κάθε μουσικός που ήταν φορέας αυτής της παράδοσης των παρελθόν είχε τα δικά του γυρίσματα. Έτσι μπορούμε σήμερα να κάνουμε λόγο π.χ. για τη σέρα του Γόγου, την τριγώνα του Εβαζίτη, το κότσαρι του Βεκεμίδη κτλ. Η παράδοση αυτή επιβίωνε μέσω ενός μη λεκτικού κώδικα επικοινωνίας και συνάντησε μεγάλα προβλήματα και με τους συνομιλητές του, γιατί ο καθένας το έλεγε όπως του βγήκε. Ο ένας μου είπε, ας πούμε, μου το περιέγραψε με έναν τοίχο που είναι τουβλάκια και χτίζεις έτσι με τα τουβλάκια σου, χτίζεις τον τοίχο κάθε φορά διαφορετικό, όπως θα σου αρέσει κάθε φορά. Εκεί για να μετά ένα ενδιαφέρον. Και αυτή ήταν και μία από τις αδυναμίες. Δηλαδή, όταν χρησιμοποιείς μελετικό κώδικα επικοινωνίας, είναι και λίγο δύσκολο στο να διαδοθεί αυτό. Δεν είναι τόσο εύκολο να διαδοθεί. Γιατί για να παίξεις κομμάτι παραδεκτικής τεχνοτροπίας, πρέπει να είσαι μέσα σε αυτό για χρόνια μέσα σε αυτό να μελετάς αυτή την τεχνοτροπία. Δεν είναι ένα τραγούδι που το μαθαίνεις. Ναι, για τους μουσικούς, μεταξύ των μουσικών. Δεν υπάρχει άλλος κώδικας. Δεν υπάρχει λεκτικός, σίγουρα δεν υπάρχει άλλος κώδικας. Όταν είναι μη λεκτικός ο κώδικας, δεν είναι. Δηλαδή, θα το κωδικοποιήσει ο μουσικολόγος προφανώς. Ο μουσικός έχει λεκτικό κώδικα. Είναι. Αυτό είναι. Σε όλα τα είδη. Όταν μιλάμε για τραγούδι όμως, είναι μια συγκεκριμένη φράση. Μπορείς να πεις για αυτό το πράγμα. Πολύ εύκολο. Αυτό το τραγούδι είναι έτσι και έγινε πάνω σε αυτό το δρόμο, να σου πει, το παίζουμε έτσι πάει η μελωδία, έτσι ξεκινάει, έτσι κλείνει. Πώς μπορείς να μάθεις σε έναν νέο να παίζει παραδακτικά. Θα σου πω μετά ένα σχόλιο. Είναι λίγο λάθος
Δηλαδή, έχω βρει στην βιβλιογραφία παραδείγματα από τη μουσική των Ινδιάνων της Βορείου Αμερικής, της Αφρικής, των νέων της Αφρικής και από διάφορες περιοχές τέλος πάντων, που περιγράφουν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ότι ο μουσικός έχει το υλικό του, έχει τα τμήματά του, κάθε φορά το παίζει διαφορετικά, κάθε φορά το πλέκει διαφορετικά. Είναι τα πάντα μεγάλη ομοιότητα. Προφανώς δεν είναι ίδιες οι μουσικές, αλλά η τεχνοτροπία είναι κοινή σε πολλές μουσικές παραδόσεις.